Χαίρετε όλη την παρέα. Θα σας πω ποια είναι η αγαπημένη μου στιγμή της ημέρας. Είναι η στιγμή που γυρίζω κουρασμένη σπίτι, κάνω το μπάνιο μου και συνεχίζω με την περιποίηση του προσώπου τη νυχτερινή ρουτίνα ομορφιάς. Θα σας αποκαλύψω 2 βήματα τα οποία δεν υπάρχει νύχτα που δεν τα έχω κάνει. Ευλαβικά το τηρώ αυτό που θα σας πω. Από το Σεπτέμβριο μέχρι και τώρα που έχουμε Δεκέμβριο. Πολύ γρήγορα θα σας πω ότι μετά την εγκυμοσύνη είχα μία τεράστια κοιλίδα στο μέτωπο και άλλη μία στο αριστερό μου μάγουλο. Όπως καταλαβαίνετε, λίγο οι ορμόνες εγκυμοσύνης, λίγο η παραλία γιατί λατρεύω τη θάλασσα, όλα αυτά τα έκαναν ακόμα πιο έντονα. Και χρησιμοποιώ ευλαβικά, όπως σας είπα, αμπούλες ρετινόλης, βιταμίνη Α δηλαδή, κάθε βράδυ σε πρόσωπο, λαιμό και ντεκολτέ και έγινε το θαύμα στην κυριολεξία, διότι άχνησαν, εσείς τώρα δεν το διακρίνετε καν, δεν έχω φίλτρο στο βίντεο, οπότε βλέπετε ότι απλά υπάρχει μία σκιά της τεράστιας πανάδας που είχα. Και το χρησιμοποιώ μόνο 3 μήνες. Για να δείτε τα πρώτα ορατά αποτελέσματα πρέπει να χρησιμοποιείτε τις αμπούλες σε συνδυασμό με την κρέμα νύχτας για 2 μήνες. Και τότε θα με θυμηθείτε. Και θέλω παρακαλώ πολύ να μου γράψετε μηνύματα και να μου πείτε Αλέξη έχεις δίκιο. Η Αλέξια μας λες βλακίες, που αυτό δεν θα συμβεί να ξέρετε. Λοιπόν, σπάμε την αμπουλίτσα. Την τοποθετούμε σε πρόσωπο, σε καθαρό πρόσωπο, εννοείται ότι έχουμε κάνει ντεμακιγιάζ και έχουμε πλύνει καλά το πρόσωπό μας για να δράσουν όλα τα συστατικά της ρετινόλης, έτσι, βοηθάει στο βάλ του προσώπου, στις διχρωμίες που έχουμε, στις κοιλίδες και γενικά κάνει μια λίανση στο πρόσωπο. Στη συνέχεια προχωράμε με την κρέμα νύχτας με ρετινόλη και ολιγοπεπτίδια που μας χαρίζει θρέφση και αντιγύρανση. Θρέφει το δέρμα, το αισθάνεστε από την πρώτη κιόλας εφαρμογή. Ειλικρινά, εγώ ήμουν, δεν ξέρω, φοβική να το πω με τη ρετινόλη, γιατί σας λέω πηγαίνω παραλία, φοβόμουν. Όχι, διότι την επόμενη μέρα θα πλύνετε καλά το πρόσωπό σας, θα χρησιμοποιήσετε την αντιλιακή σας και δεν έχετε κανένα απολύτως πρόβλημα. Και ειδού το αποτέλεσμα. Είμαι το παράδειγμα, το ζωντανό παράδειγμα. Βλέπετε να έχω κάποια κοιλίδα, βλέπετε να έχω κάποια πανάδα. Όχι. Δοκιμάστε το και θέλω παρακαλώ πολύ να μου στείλετε τα μηνύματά σας.